Λοιπόν, σήμερα είμαι το Βουδάκος GR και θα παίξουμε TNT Games. Παίξουμε γύρω στα 5 παιχνίδια ακόμα. Ναι, όποιο και να είναι, εγώ είμαι νουμπάς. Πάμε ένα bow split τώρα. Όποιο και να είναι, εγώ είμαι νουμπάς. Just to know. Αυτά παιδιά. Τώρα θα παίξουμε τους πάντων. Εγώ είμαι σε κάτι παγκάκια σε ένα πάρκο. Α, χαλαρωτικό. Sorry. Και η Χελώνα θα το φιλάρει. Θα προσπαθήσω να μην ρίχνω άρρους και να πατάω shift, αλλιώς θα κάνω το repulsor και είναι μεγάλη βλακία να το κάνω από την αρχή. Όχι! Πες μου ότι πεθαίνεις από τώρα. Όχι. Το έκανα double jump κατά λάθος. Μια φορά κάνεις double jump κατά Αλλά με λάθος. έβαλαν στο μάτι. Σε βάλαν στο μάτι. Κάνε ξεμάτιαγμα. Τατατατάν. Μου έκαναν repulsor, δεν το πιστεύω. Όμοι είναι δύο κορίτσια με ίδιο skin και είναι teammates. Και τη μία την έριξα. Ωραίος. Να ξέρετε, το 99% των κοριτσιών είναι hacker. Ναι. Έχουμε βάλει και θεωρία. Λένε στο αγόρι τους, μα Χρήστο, είμαι πολύ άχρηστη το Minecraft, θα μου κατεβάσει ένα hack να παίζω. Και το φάνε ban. Χρήστο, έφυγα ban, μπορείς να με κάνεις σαν ban. Και κάπως μαγικά τρώει ban. Όχι! Πέθανα. Επιζούσα και νόμιζα ότι είχα τίποτα. Πώς έζησε αυτό? Όχι! Ακούτε, πήγα να πηδήξω και λέω θα κάνω double jump. Και τελικά δεν είχα και λέω Όμοι για αυτό το κορίτσι πώς θα τρίπλουσω. αυτή η Rainbow Nerd 18. Μία με τα cookies στην πλάτη. Ναι, κάτσε. Αυτή δεν νομίζω να είναι καν κορίτσι, απλώς έχει βάλει μεγάλα μαλλιά. Δεν νομίζω να είναι κορίτσι, αλλιώς είναι το πιο ντέρπικο. Εγώ είμαι ο ντέρπ. Είμαι ο Μύρι ντέρπ. Γεια του! Θα πας καλά, πρόσεχε αυτόν. Θα πας καλά, πρόσεχε αυτόν. Εντάξει και ο άλλος δεν έπεσε ο άλλος. Δεν έπεσε ο άλλος, γιατί ο άλλος είναι pro MLG hacker. Άμα είναι hacker, δεν είμαι σίγουρος. MLG. Πριν παίξαμε ένα mega game του κλατσάρα με 8 vs. Πρέπει να το είχαμε κάνει record. 10 vs 2 και το πήραμε. 10, όχι, 11 vs 7 vs 4 και vs 6, εμείς έχουμε φέρνει 6. Αλλά στο τέλος κατάδειξε μετά από 2 λεπτά να πεθάνω όλο το team μας επειδή είναι νουμπάκι. Και ήταν 10 vs 2 είχαν μείνει. Ήταν 10 v4, v2, v1. Εμείς ήμασταν οι δύο. Αυτό το Green Max Zombie μου έδινε τα νεύρα. Ναι ρε βλάκα. Τότε... Πόσα άρρους είχανε! Πόσα άρρους είχανε! Δύο stacks. Που σε 9 level max. Skeleton δεν είχε τόσο όσα το zombie. Εντάξει, άμα είχα το Max Skeleton μου τώρα, θα του έλεγα εγώ. Καλά, όχι και Max, 8, level 7. Level 7 σχεδόν 8. Στο άλλο το account. Ναι, στο MVP συν. Starting Grader. Εγώ είμαι 10 level, κάνω quest, γι' αυτό είπα και να κάνω. Εγώ είμαι 10,5, θέλω και εγώ την Diamond Pickaxe. Θέλω πολύ το δεύτερο healing και το Power 3 και μετά θέλω πολύ το Power 4 και την Diamond Helmet. Μέχρι το, δηλαδή από το 1 έως το 6 δεν έχει μεγάλη διαφορά. Πάρει το Power 2, ένα healing potion και τέλος. Αλλά μόλις το πας 7 παίρνεις και το Chain Helmet, λες κάτι είναι. Level 8 παίρνεις. Τι να το κάνεις, είναι σαν να... Είναι Chain Helmet που βάζω στο Protection 3. 2, μπερδεύτηκα. Έτσι είναι Iron Helmet απλώς με λιγότερο durability. Τόσο Protection. Τον είδες στο Fly Hacker! Ναι. Ο XTNT Master X. Αυτό μπορεί να γίνει report. Ή αυτό ήταν 2 double jump, το οποίο το θεωρώ αδύνατο. Η τα έκανες record, έτσι. Ναι. Δεν το θέλει τώρα ο Το MVP του. προηγούμενο αυτός είχε νικήσει. Ναι, αλλά τότε δεν χρησιμοποιούσε fly hacks. Τώρα χρειάζονται τα fly hacks. Ξέρει για να παίζει, όμως δεν είναι και άσχημο. Ναι, δεν είναι και άσχημο, εντάξει. FFS I like. Ναι, δεν είναι TNT run για να... Ναι, δεν είναι TNT run για να λες FFS I like. Αυτό είναι boss flip. That triple. Πόσα triple shot έχει ο TNT Master, λες? Δεν ξέρω πάρα πολλά.
και να παίζει. Κοίτα ρε, δεν γίνεται flying αυτά, πόσο γίνεται να κάνει. Δεν ξέρω πόσα triple shot ή triple shot ή double jump έχει κάποιος, αλλά αυτό να δεν ήταν hack, σε μένα γράψαμε. I'm so pro, πόρτι ψωνάρα. I'm so pro. Χωρίς τα hacks θα σου έλεγα τι θα ήσουν. Αλλά κάνουμε βίντεο. Οπότε ναι. Οπότε ναι. Πάμε τώρα μερικά TNT run. Πάμε 2 TNT run. Καν. TNT run θα πει ο Ρούνος, δηλαδή ειδικά perks. Ναι. Τα run στο LOL. Ναι. Τι τα run στο Arena Είναι Brawl. πολύ καλός. Στα Arena Brawl παλιά ήμουν πάρα πολύ καλός, δεν ξέρω τώρα τι έπαθες. Είσαι YouTuber, OMG. Ποιος? Έχει ράγκο XX Smile και είναι YouTuber. And she's recording, OMG. Ναι, ναι. Έχεις 0 subscribes, ένα view, έχεις ένα subscribe, ένα view, ένα like και ένα comment από αυτόν. Ποιος? Lol, είχες πει. Αυτός ο Χέλεβαν, αυτή ο Χέλεβαν σίγουρα είναι φίλοι του. Χέλεβαν, Smile. Ναι, είναι φίλοι 1000%. And I'm recording. Η γραμματική είναι πάρα πολύ καλή. Έχεις πάρα πολύ ωραία γραμματική. Τώρα με αυτό το επέξει. Στο Hypixel παλιά ήμουνα moderator. Για πόσο, για 3 ημέρες με έβαλαν. Γιατί? Όταν άρχισα να... όταν θυμάστε τότε που... πριν το Εούλα, πριν την 1η Αυγούστου. Ναι. Με είχαν πιάσει moderator για να δουλέψω στο Εούλα. Τους λέω, μα γιατί να βγάλετε το pay to win. Τουλάχιστον να το κάνετε πιο φθηνό ώστε να το έχουν όλοι. Και μου λένε, όχι. Τους λέω απλώς να το κάνετε πιο φθηνό. Και λέει, όχι. Λέει, τα θέλουμε τα λεφτά μας. Ήμουν ο μόνος ο οποίος ήθελε πραγματικά. Το pay to win είναι νούμπικο. Είναι νούμπικο, ναι, αλλά Το πιο τουλάχιστον... καλύτερο rank είναι το no donor. Ναι, το πιο ισχυρό, ναι, αλήθεια. Είμαι ακόμη στο πρώτο layer, εσύ. Εγώ έπειτα από βλακεία, δεν τρέχω. Α, εγώ είμαι εδώ κι άλλος ένας. Α, η Helen είναι. Α, δεν είμαι στο πρώτο, είμαι στο δεύτερο. Τώρα είμαι στο τρίτο. Για του. Τέλος πάντων. Είχα mod για 3 ημέρες. Μ' άρεσε. Πολλά λίγο. Με πετούσαν στον αέρα. Μπορούσα να κάνω flash ban. Πόσους hackers έκανα ban, 5. Άφε. Να σου να ακόμα βλέπεις εκεί. Ναι, σας έκανα. Ναι, όχι αυτά στο βίντεο. Όχι αυτά στο βίντεο. Έχεις ban με το που έλεγα έλα teleport, θα κάνει teleport σε μένα, θα όλες εκεί τους hackers. Θέλεις Diamond Sword, πάλι Diamond Sword plus 5. Εντάξει, αυτό δεν θα το έκανα, αλλά ναι. Εντάξει. Εντάξει, θα παρακάνω. Επίσης το Διονυσάκος GR θα έχει μια έκπληξη. Πού πάνε. Ναι. Εντάξει, δεν καταλαβαίνω. Οι hackers αξίζουν μια δεύτερη ευκαιρία. Γι' αυτό δεν πρέπει να κάνεις perman με τη μία. Ναι, όμως εσύ πόσες φορές έχεις φάει ban και σου γίνουν ban. Εμένα μια φορά έφαγα ban. Τρεις, έχω φάει 5, οι 4 ήταν άδικες, η μία ήταν η πρώτη μου. Μία ήταν η πρώτη μου και κατάλαβα μετά ότι δεν έπρεπε να χακάρω. Αλλά οι άλλες 4 ήταν κατά λάθος. Για το lag μου φταίει. Έχω φάει ban 3 φορές για lag. Για fly. Ναι. Νομίζω ο X Fly πέθανε. Τώρα είναι η άλλη της η Helen, η οποία είναι στο τελευταίο. Γιατί έχει... Όχι, μη τολμήσεις να πεθάνεις. Έχει παγιδευτεί η νούμπισσα. Όχι παγιδευτεί ακριβώς, αλλά ναι. Καταστρέφει τη... Κάνει κύκλους συνέχεια σε μια περιοχή. Πεθάνει, δεν γίνεται. Εγώ θα πεθάνω, χρυσούζι. Σωστό. Αμάν. Όπα, πήγαινε στην περιοχή της. Εκεί είναι, εκεί που έχει πολύ. Ναι, ξέρω. Θα πεθάνει. Ναι, νίκησες. GG. I'm 16 and I know it's... OPP. Είχα και double jump.
Δεν χρησιμοποίησες το double jump. Ναι. Lol. Παιδιά, να ξέρετε, εμείς παίξαμε το νέο minigame το UHC Champions. Ναι. Μια ώρα και 10 λεπτά. με το Monster Lord. Lord. Καλό. Τι είναι, 2 golden head και 8 golden apples. Επίσης είχαμε αντίπαλα ένα μισοτό εχθρό μου και επειδή μου έδωσε τα νεύρα τον σκότωσα με τη μία focus. Μην με κάνετε μπάνια focus. Βρήκαμε 14 diamond. Ναι, τον 14. Ακούστε τι, 2 λεπτά πριν το deathmatch σκάβουμε μια τρύπα, 8 gold. Λέω, πάω λίγο για ένα γρήγορο mine, 8 diamonds. Ω, ναι. Ναι, Diamond. δολοφαρτία. Same. Ναι, αυτό ήταν για τα lols. Επίσης ένας πήρε όλα μας το diamond, είχε σχεδόν full diamond. Πήρε το diamond στο σπίτι μας, πήρε το diamond με το master lol, πήρε το diamond boost από το teammate του, μόνο leggings δεν είχε. Ναι, και diamond πώς δεν θα το Στο mid είχε enchanted table, οπότε άμα ζούσαμε μπορούσαμε να είχαμε κάνει γρήγορα enchant, καλά. Ναι. Υπήρχε item. Εγώ το enchantment table στο UHC το σέβομαι, αλλά είναι πολύ δύσκολο, δεν το βάζω και πρώτη προτεραιότητά μου, όπως μερικοί. Δηλαδή τα enchanting skills θα τα αφήσω για το τέλος. Δηλαδή θα τα αφήσω τελευταία τα enchanting πράγματα. Κάπου δύσκολο ρε φίλε. Ναι, σε αυτό το κάνω που παίζω τώρα έχω ξεκλειδώσει ένα. Πώς να καφτάρεις. παίζαμε. Άκου τι! Έκανα unlock για 250 coins. Πώς το λένε, να διπλασιάζεις τα apples σου. Δηλαδή παίρνεις ένα apple, βάζεις από πάνω bone meal, γίνονται 2. Και επίσης θα ξεκλειδώσω σε λίγο να κάνεις golden apple με 4 gold, όχι με 8 με 4. Καλό Εσύ πώς. Είναι μερικά abilities στα cooking, στην κατηγορία cooking. Έχω αγοράσει το πρώτο, αυτό που... Ναι, σε λίγο θα αγοράσει αυτό που παίρνεις για 30 δεύτερα 2 absorption hats όταν αρχίζεις, γιατί το fall damage που τρώω είναι απίστευτο όταν σπονάρω, Πέρα από αυτά δεν τρώω πολύ fall damage, αλλά όταν σπονάρω είναι απίστευτα πολύ. Μπορώ να χαλάσω το PC να το κάνω μια ξανά. Βασικά, Δεν θα πάρεις καινούργια τα Χριστούγεννα, η Βασίλη μου. Η Βασίλη μου δεν θα πάρεις καινούργια τα Χριστούγεννα. Ναι, μάλλον. Είναι 4 μέρες, γιατί να χαλάσει από τώρα το PC σου. Εγώ θα περιμένω 5 μέρες όταν μπαν, αλλά οκ. Μου χάλασε το spring με το control. Δεν ξέρω πώς. Για κάποιο λόγο δεν έκανα spring με το control και έπεσε στο layer 3. Από το layer 2 στο 3. Και από το 1 στο 2 επειδή δεν έκανα double jump. Το fail το double jump. Τι να το Για κάνεις, κάποιο λόγο. για ένα τέτοιο να μην χρησιμοποιείς Πώς δεν έπεσα εκεί μέσα, είναι απίστευτη κολοφαρδία. Κάποιος έβαλε network booster, όχι θα παίρναμε 3. Double coins. 3, 2, 6 θα πέραμε. Ναι. Παίζω με F5, για κάποιο λόγο με βολεύει λίγο πολύ να παίζω με F5. Αλλά με F5 αυτό έτσι, αυτό, άμα έκανα βίντεο θα το βλέπατε. F5 πατάτε μια φορά, όχι τη δεύτερη. Τη δεύτερη δεν μπορείς να δεις τη μάπα σου. Φυσικά! Μου χάλασε το δρόμο νουμπάς. Τέλος πάντων. Εγώ πρέπει να μάθω να γίνω MLG στο parkour. Αν γίνεις MLG στο parkour είναι σχεδόν... Είναι... Θα έκανα κάθε μέρα από 10 βίντεο. Ναι, το να ήσουν MLG στο parkour θα ήταν το 30% στα Mega Wars είναι να είσαι MLG στο parkour. Είναι και επίσης 5% να είσαι καλός να ανοίγεις προς το να παίρνεις ότι έχει μέσα ένα chest, Ναι, μετά τα TNT Games μπορεί να κάνουμε παιδιά και βίντεο Mega Wars. Εγώ άμα να κάνω βίντεο Mega Wars θα το πάρω, αλλά θα το κάνω upload σίγουρα τα Χριστούγεννα. Δηλαδή τις 2 εβδομάδες που έχουμε διακόπες από το σχολείο. Γιατί πραγματικά, άμα τα 5 λεπτά με render με παίρνουν 2 ώρες, 2,5, 5 λεπτά βίντεο με render. Το πρόγραμμα που τραβάω δεν έχει ένα πρόβλημα αυτό. Μέσα Το OBS, ναι, οι ρυθμίσεις του, εγώ δεν μπορώ να βρω τους... είναι για να κάνει πιο εύκολα upload. Ναι, ή πιο γρήγορα upload. Επίσης, για κάποιο λόγο έχει η μορφή που χρησιμοποιώ για να κάνω edit τα βίντεο μου δεν είναι υποστηριζόμενη, οπότε το μόνο edit μπορώ να κάνω είναι να βάλω δηλαδή κανένα intro ή μουσική. Και δεν είμαι σίγουρη για τη μουσική. Μπορεί η μουσική να είναι σπασμένη σε μερικά μέρη. Γιατί το μικρόφωνο μου είναι multi-channel, αλλά το YouTube είναι single channel. Και το έχουν πολλοί YouTubers αυτό το πρόβλημα, όπως ο G-Fandom, άμα ξέρετε.
Όχι ο G-Phantom. Άμα ξέρετε το από τα Mega του Let's Go, μια φορά δεν ακούγεται η Lego. Fuck. Ναι. Μια φορά δεν ακούγεται η Lego γιατί έχουν το ίδιο πρόβλημα. Ναι, για λίγο. Τουλάχιστον μπήκε στο τέταρτος. Τρίτος. Όχι τέταρτος. 3 ακόμη έμειναν όταν πέθανες. Άρα αυτό θα πει στο τέταρτος. Τρίτος. Ναι. Εγώ έχω χάσει τα μαθηματικά μου. Κάτσε, ο αδερφός σου δεν έφυγε. Α, τώρα έφυγε ο αδερφός σου ή... Κάτσε, ο άλλος είναι ακόμη στο πρώτο. Εντάξει, έπεσε. Είπα κι εγώ. Επίσης να περιμένετε σερβερ να ανοίξει. Δικό μου. Ακούς? Πέθανε. Παιδιά, όσοι βλέπετε το βίντεο άμα γίνει ποτέ upload, πέθανε. Εδώ βλέπετε το πτώμα. Νομίζω ότι πέθανε. Πέθανε 1000%. Εντάξει, νόμιζα ότι πέθανες, γι' αυτό. Έκανα και τον ήχο, ξέρεις. Κάνω στις κηδείες. Ο MVP συνέπεσε από το παραπροτελευταίο στο τελευταίο. Λολ. Πες να νικήσεις αυτός χωρίς το rank. Όχι ότι... Εντάξει, νίκησε. Όχι ότι στα TNT Games γενικώς δεν ισχύει καθόλου το rank. Ισχύει για τα perks όμως. Δεν κακώνεις κι εγώ. Δύο TNT Wizard τώρα, Ναι. Όχι, τώρα θα πέσει το λάθος αυτός. Θα πάρω Wither Wizard. Red πάμε. Στο Texo Pack του Original Strip μου έχεις στείλε. Ναι. Ναι, έχω πει. Να ρωτήσω κάτι, γιατί στο Texo Pack του Original Strip μου στείλες τα home είναι σαν ξεστήρια πλάτης. Δεν ξέρω. Σαν ξεστήρια πλάτης, δες τα. Δεν ξέρω, κι εγώ αυτό έκανα. Κι εγώ το έβαλα. Ναι. Έβαλα πλάκα ρε, λέω τι είναι αυτό ρε. Hashtag Dental Army. Λάστο chat, πάλι μου δεις πάει το chat πει. Δεν υπάρχει ένας τρόπος να το αλλάζεις αυτόματα, ξέρω εγώ, καμιά φωνητική εντολή. Ούψ, ξέχασα ότι δεν είμαι από το Turtle Gamer. Ξέρεις ότι δεν έχουμε κανένα VIP κάτι τέτοιο. Καλά, ας το έχουμε 2 VIP. Ο Ρόκος και ο Steve Craft XD. Έχουμε και τους 2 donators νομίζω. Ναι. Έχουμε και τους 2 donators. Σ' άκουσαν. Έτσι έχουμε και τους 2. Α, μπλουρε. Πόσο μου τους πάρεις ρε. Πας να πάρεις κάτι και βλέπεις σε βαράνε. Ναι! Πάρ' το! Παραγωγή μου παραγωγή. Μένω κι εγώ πάνω. Το πήραμε, εντάξει. Άμα καταφέρουμε και μας το πάρουν είναι hacker. Το πήραμε, εντάξει. Γιατί δεν το γράφει στο chat ότι το πήραμε. Α, είναι η πρώτη φορά γι' αυτό. Βλέπω τον άλλο να κρατάει ξεστήρι πλάτης και λέω... Το φα? Τον βλέπεις να κρατάει ξεστήρι πλάτης και δεν θα αποκριθείς. Πάω να πάρω τον βέτα, τους βλέπω. Θα μας πάρουν το αλφα. Δεν θα μας το πάρουν. Το πήρα! Ω, τελευταία στιγμή! Είδες πόσο τελευταία στιγμή το πήραμε. Χρειάζομαι kills, χρειάζομαι 55 kills. Και άλλο ένα. Πάρε αυτόν. Αου! Πάω!
Πάμε να μας πάρουν το τέτοιο! Ωραίος! Τον βλέπω με το ξεστήρι πλάτης, δεν θα αντιδράσω τώρα. Πώς θα αντιδράσω όταν τον βλέπω να κρατάει ξεστήρι πλάτης και να με βαράει. Το βαρά όσο ρε έτσι και να ακούγεται. Πώς να αντιδράσω. Πήρα τα absorption heart μου. Αυτό θα πει. Ναι, αυτό θα πει. Rip my computer που λέμε. Ως FPS, όταν ρίχνω το ability μου έχω 7 με 10 FPS. Από εκεί. Έχω night 2 kills. Του έχω ένα. Please, δικό μου. Εντάξει, πάρ' τον. Σε βοήθησα. Θα κάνουμε spawn. Εμένα με έκαναν spawn kill. Lol. Extra hard. Χρησιμοποίησα... Τους ξεσκίζουνε. Lol. Σκοτώστε τους για να πάνε στο 0. Από 44 να πάνε στο 0. Όχι! Όχι! Δεν θα το πάρετε. Δεν θα πάρετε το β' μας. Το α μας. Ωραία, πόσο πολύ το ήθελαν τώρα αυτοί. Παίζω σε λάθος παιδιά. Κι εγώ, δικαιολογήστε μας. Μένα έχει Intel Pentium, δικαιολογήστε με. Και 4 GB RAM και 1 GB καταγραφικών, οπότε δικαιολογήστε με. Παρ' όλα αυτά έχω Windows XP με 32 bit, αλλά είναι 32, είναι το 16. Αυτός ο Πεαρή προσπαθεί πολύ να μας πάρει το τέτοιο, να μας πάρει το α. Να το σπάλι, θέλει πολύ αυτό το α. Όχι, και να πάρουν το α, αποκλείται να νικήσουν. Αποκλείται να νικήσουν και να πάρουν το α. Βλέπεις εδώ έρχεται ένας Vampire Wizard να προσπαθεί να πάρει το α. Headshot. Headshot. Θα κάνω μια ολόκληρη σειρά με το Dark Trainer. Έρθει. Το προφέρεις λάθος. Όλοι το προφέρουν λάθος. Λογικά δεν θα ξαναπαίξω μπλίτ στη ζωή μου. Αν να παίξω μπλίτ στη ζωή μου θα το παίξω με άλλον. Με κάποιον. Μην περιμένετε να δείτε ποτέ στη ζωή σας. Ναι, από εκεί πάτε τρώω. Λαγκάρω στον αέρα στο spawn. Και φυσικά με κάνω record. Τα 80 πικ δεν είναι προ. Δεν είναι προ. Μας πήρανε το α. Μας πήρανε και το γ. Εντάξει, αποκλείεται να νικήσουν. Ό,τι και να γίνει. Πάω να πάρω το γ έτσι απλώς να το έχουμε flawless. Έχω 10 kills, αχα. Εγώ έχω 3. Πάω να πάρω το α έτσι γιατί μπορώ. Πάω να πάρω το γ γιατί έτσι μπορώ. Το πήρα, εντάξει, το πήρα. Ένα πάρει. GG, πήρα το achievement Diamonds. Παλιά σε έβγαζε παντού πάνω σου Diamonds. Τώρα δεν το κάνει. Ναι, το πρόσεξα. Έχανε, σε έβγαζε κάτι τετράκια. Ναι, παιδιά, rest in peace στο μυαλό μου. Μάντεψε τι speleology είχα στο Turtle Gamer και όταν έφαγε nerf τι έγινε. Speleology 8. Και το έφαγα το nerf, Δεν το χρησιμοποιώ καν τώρα. Το Iron Axe και μπορεί να είναι λίγο πιο αδύναμο, αλλά το Reach. Το ίδιο και για το Toxicology 5. Τον οποίο δεν ξέρω αν θα το ξαναπαίξω ποτέ στη ζωή μου. Αλλά σίγουρα θα παίξω τον Astro 6 ξανά. Το Toxicology δεν είμαι σίγουρος. Λοιπόν, Red for MVP, Red, το κάνω για να νικήσω. Ναι, όταν... Άμα το καταλάβατε το βίντεο, άμα το καταλάβατε το αστείο, κάντε +1. Όταν φάμε πάνω από το Turtle Gamer να περιμένετε 5 paintball βίντεο την ημέρα. Ο άλλος είναι Ρώσος ο Τσούκλερ. Ναι. Είμαι πολύ OP στο Turtle Gamer στο paintball. Τώρα που είναι και το update, έφαγα ban μια μέρα πριν το update στα paintball και είμαι χαμένος στο paintball.
Άμα δείτε τα stats μου, άμα είστε MVP και κάνετε slash stats Telegamer, θα σας το γράψω. Να, έτσι με λένε τα Telegamer. Θα δείτε ότι είμαι άπειρα καμένος στο Paintball, στα Mega Wars και λίγο στο Arena Brawl. Και μπορεί ένα κομμάτι στο Blitz, στα Blitz Survival Games. Quakecraft, 130 kills, δεν το λέω πορωμένος, 0 wins όμως. Έχω Diamond Hoe, έχω Diamond ξύ στη πλάτης. Είμαι Red εσύ. I win you lose 5. Wow, τι όνομα. Δεν έχουμε donors, οπότε άσκοπα το γράψαμε έτσι κι αλλιώς, Κάτσε, γράψε Red Photo Who. Πες μου, Oh. lol. Κοίτα, έχω ένα wooden ξυστήρι πλάτη στο... Συν ένα άμα καταλάβετε το αστείο πάλι. Συν ένα άμα καταλάβετε το αστείο πάλι. Συν ένα άμα ξέρετε καλά από Hypixel και πιάσετε το αστείο μου. Έχουμε τον Gamma. Δεν ξέρω πώς πήραμε τον Gamma, αλλά έχουν τον Alpha και το θέλω. Πάω να πάρω το Alpha. Δεν ξέρω τι μου λένε, αλλά έχω να πάρω το Alpha. Έκανα double kill, lol. Έκανα double kill και παραλίγο να πάρω το Alpha. Έπρεπε να πάρουμε γρήγορα το Α. Και εγώ πάω για τον Β βασικά. Θέλω τον Β. Okay. Το Β δεν το φρουρεί κανείς, οπότε ας πάω να το πάρω. Παίρνω το Β επειδή κανείς δεν το Εμείς είμαστε Red. Πήρα το Β για να μην το έχουνε. Είμαι Red. Είσαι στο game. Μας έβαλες σε ένα καινούριο. Ναι. Όχι, εγώ δεν είμαι στο καινούριο. Εγώ βλέπω ένα fly hacker. Το κάνω ένα screenshot. Σε έφερα. Red, μπήκα. Θα να πιω νερό πολύ γρήγορα και επιστρέφω. Το πούσι τον ψεύτη. Το πούσι τον ψεύτη. Τέλος πάνω σιγά. Μαλάκας είναι. Έξω από το σπίτι μου είναι η εποχή των παγετώνων. Πήγα να πάρω μια λεμονάδα και πάγω όλο μου το σώμα για 10 δεύτερα. Πίσω άφησα και τη ροή του αίματος μου. Εγώ πάω να τους πάρω. Όχι. Ο Ρέλ είναι πούστης. Το κατάλαβα. Μας λέει ψέματα. Σε τι μας λέει ψέματα? Μας είπε Red και μπήκε Blue. Ευτυχώς που έχουμε τον Αντρέν Γκάντσα και αυτός είναι Έκανα ένα πάρα πολύ γρήγορο ουπίρα στους Blue και τους κατέστρεψα. Πες μου, το Β δεν έχουμε μόνο, οκ. Έχουμε το Α, άμα έχουμε το Α δεν μας νοιάζει τίποτα. Μπήκε ένας hacker, ο Γας. Καλώς, αυλογοντέμπειρε. Χάκαρε, εκεί δεν μπορούσες να κάνεις τίποτα. Το double jump που έχω αυτή τη στιγμή λόγω του lag μου είναι απίστευτα ψηλό. Δεν ξέρω γιατί. Surprise! Surprise! Θέλουνε το Α. Δεν πρέπει να πάρουνε το Α, οκ. Δεν θα μπορέσουνε. Μας πήρανε το Β. Πώς? Είναι δίπλα στο base μας, γι' αυτό. Είναι στο base μας, γι' αυτό μας το πήρανε. Το πήραμε πίσω. Το Α είναι στο team μας. Όχι ρε φίλε, δεν γουστάρω να το πάρεις. Όχι ρε φίλε, δεν γουστάρω. Όχι ρε, δεν γουστάρω. Τα καταφέραμε. Έρχονται για το Α. Χακ. Εμείς κάνουμε protect το Α με τη ζωή μας.
Τον πέτυχα, ωραία. Έχω 5 kills. 3. Εμείς κάναμε protect, εμείς κάναμε protect το α με τη ζωή μας. Σταμάτησαν να έρχονται για το α. Το beta το έχουν κάνει άσχημα φτιαγμένο. Εννοώ άπειρα καλά για αυτούς, χαλιά για μας. Το διαλύσαμε! Μπήκαμε μέσα! Oh, fuck. Μπήκαμε μέσα στον beta τους! Θα το πάρω! Όχι, το πήραμε! Το πήρα! Άντε ρε. Το πήρα! 5v1 και σας ξέσκισα! Εντάξει, τώρα ξανάρθατε και με πήρατε, αλλά οκ. 5v1 και σας ξέσκισα. Αυτό θα πει χελώνα. Μας ξαναπήραν τον beta. Του αρέσει η χελό. Του αρέσει η χελό. Μ' αρέσουνε. Όταν ήμουν 4 νομίζω ότι ήμουν. Και λέω γιατί, μαμά, γιατί δεν μπορώ να κολυμπήσω. Μετά με τσίπησε μια μέντουσα. Όταν προσπάθησα να τη φάω. Σοβαρά. Με τσίπησε όταν προσπάθησα να τη φάω. Επειδή νόμιζα ότι ήμουν χελώνα. Λοιπόν, Blue δεν μου αρέσετε καθόλου. Headshot, μου έκαναν headshot. Lol. Θα μας πάρουνε το α. Δεν θα μας πάρετε το α. Γιατί. Είναι δίπλα στο spawn μας. Το πήρα πίσω. Το πήρα πίσω το α, εντάξει. Το γάμα εγώ το έχω, το γάμα. Με σκότωσε. Το α είναι δικό τους ακόμη. Όμως το πήραμε, εντάξει. What the fuck, ρε μαλάκα. What the fuck. Ήταν δίπλα στο spawn μας. Αποκλείεται να μην το παίρναμε πίσω. Στο beta προσπαθούν να το προστατεύσουν πολύ καλά. Το beta, να το πω ευγενικά, τους έχουμε αγαλίσει άπειρα. Θα το παράγω με έτσι, γιατί δεν είναι καλός, δεν έχω power. Αυτό θα φυλάξει. Τον σκότωσε και με σκότωσε. Καλά, μόνο το beta έχουνε και έχει... Μόνο το beta έχουνε. Όπα, θα μας πάρουνε το α νομίζω. Το beta παραλίγο να το πάρουμε. Παραλίγο να πάρουμε το beta. Παραλίγο, προσπαθώ να κάνω QS. Εκεί πάνω είναι. Εκεί πάνω έχουν έναν blue εκεί πάνω. Έκανα QS. LOL. Τελευταία φορά κάνω βίντεο και δεν κινείται. Τελευταία φορά. Από το lag. Ναι. Μαλάκα είναι τραγικό, συγγνώμη κιόλας από το lag. Θα μου πείτε πω, μα τι, για το Twitter να το λαγκάρει εσύ. Ναι. Άμα μάθετε τι έχουν μέσα τα πισιά μας θα γελάτε. Και θα το ακούτε 5 ώρες το δικό μου. Δεν ξέρω για το Χρήστο, για το Διονύσο, αλλά για μένα θα γελάτε 5 ώρες. Σκότωσα έναν. Δικό μας είναι το beta νομίζω. Το beta είναι δικό μας σε λίγο. Σε λίγα δεύτερα έχουμε το beta. 9 kills έχω εσύ. Χαλό. Εγώ το Πάω για hardcore shoes στο beta. Το beta δεν θα το πάρουμε με τίποτα. Πραγματικά είναι δίπλα στο spawn τους και κάθε φορά που σκοτώνω κάποιον ξανάρχεται. Και πρέπει να γίνει γιγαντιαίος χάμος για να το πάρουμε το beta. Πρέπει να πάει εκεί ένας hacker με την όρπο και να το πάρει. Ή όχι. Θα μας πάρουν το α. Όχι, δεν θα μας το πάρετε. Δεν θα μας το πάρετε το α. Πήραν το γάμα. Αποκλείεται να νικήσουνε. Όσο έχουμε το α, αποκλείεται να νικήσουνε. Πάω να πάρω πίσω το γάμα. Το γάμα. Το γάμα το έχουν κάνει def. Το γάμα είναι δικό μου, δικό μας. Το γάμα είναι τι μας τώρα πια. Όχι, δεν το πήραμε. Τέλος πάντων, νικήσαμε. GG. Δεν με σκότωσαν. Ναι, μας έχουν... Όχι! Μας το έχουν πάρει όλα γρήγορα. Το α. Πάρτε το α. Θα το πάρουμε. Το πήραμε! Νικήσαμε, εντάξει. Πάει. Προσπάθησαν πολύ δυνατά, αλλά το πήραμε. Αλλά λίγο να μας το πάρουν πίσω το α. Έκανα triple kill στο δικό μας, στο α. GG. 13 kills. 13 kills. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν για σήμερα. Θα δούμε την επόμενη φορά. Bye bye σε όλους.